Ευρώπη στην αρχαία Ελλάδα έλεγαν μια όμορφη πριγκίπισσα που την έκλεψε ο Δίας. Σήμερα Ευρώπη λέμε την Ήπειρο που ανήκει και η Ελλάδα. Και τι ενώνει τις χώρες της Ευρώπης? Η Ευρωβουλή, η Ευρωλίγκα, Eurovision, το ευρώ. Αυτό είναι ευρώ. Ένα σχολείο με μαθητές που μαθαίνουν σωστά και συστηματικά, μαθαίνουν ξένες γλώσσες και πληροφορική, μαθαίνουν να ερευνούν και να σκέπτονται, μαθαίνουν πώς να μαθαίνουν, με γεύμα και μελέτη στο σχολείο, με αθλητικές και πολιτιστικές δράσεις, που δίνουν ευκαιρίες στο μαθητή να εργάζεται και να αυτενεργεί, να συνεργάζεται στην ομάδα, να χαίρεται τη δημιουργία, να ανακαλύπτει τη τέχνη, σε ευρωπαϊκό περιβάλλον, λειτουργικό, ασφαλές και ευχάριστο. Διεκδίκησε και εσύ μία υποτροφία, με κατατακτήριες εξετάσεις στο Δημοτικό και στο Γυμνάσιο Αυτενεργό και κέρδισε έκπτωση έως και 80% στα δίδακτρα. Αυτενεργό, ένα ευρωπαϊκό σχολείο.